Καλησπέρα, καλημέρα, καληνύχτα, ό,τι ώρα και αν δείτε το βίντεο. Σκέφτηκα πάρα πολύ να κάνω το βίντεο, να πω 5 πραγματάκια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με την Μπριζ. Απλά επιβεβαιώθηκαν οι όποιοι φόβοι υπήρχαν όσον αφορά την διαφορά των ομάδων, μπλα μπλα μπλα, ξέρετε τα κλασικά. Ο ΠΑΟΚ δεν μπήκε στο παιχνίδι, δεν μπόρεσε να μπει και αυτό είναι το πλέον ανησυχητικό. Μια ομάδα που έδειχνε να μην έχει ούτε το σθένος, ούτε τον παλμό, ούτε το σφιγμό να μπορέσει να ανταπεξέλθει στον αγώνα. Δεν λέμε ποια είναι η Μπριζ. Κανένας δεν την ήξερε την Μπριζ. Ούτε αυτή την Μπριζ που εμφανίστηκε υποπτευόταν κάποιος και ο καλύτερος, θα μπορούσα να πω, ότι θα εμφανιζόταν αυτό το πράγμα που είδαμε από την ομάδα της Μπριζ. Αλλά μας είχαν εφλωμώσει μια εβδομάδα λέγοντας ότι παίζει μισή ομάδα, θα έρθουν με τους μισούς παίκτες και ξέρω εγώ κτλ. Και φάνηκε ότι οι παίκτες οι οποίοι ήρθαν ήταν καλύτεροι και από τους πρώτους. Έτσι, είναι ένα γεγονός. Ο ΠΑΟΚ δεν ξέρω τι έπαθε, τι κλακάζ είναι αυτό και πολύ φοβάμαι να μην είναι γενικό το κλακάζ. Μπορεί τις προηγούμενες φορές να έχει αντιδράσει, δεν ξέρουμε αν θα αντιδράσει την Κυριακή απέναντι στον Ολυμπιακό, ο οποίος πέρασε και αυτός από την Φενέρα, από τον Μπαχτσέ, αποκλείοντας την ομάδα της Τουρκίας στα πέναλτι. Εγώ είμαι πάρα πολύ δυσαρεστημένος από την εικόνα περισσότερο, από την ομάδα η οποία έπεσε μαχητή, δεν προσπάθησε καν, με προβλημάτισε πάρα πολύ αυτό. Κανένας ποδοσφαιριστής διακεκριμένος και φυσικά οι γνωστές δικαιολογίες. Δηλαδή ότι συχαίνομαι στον αθλητισμό είναι η δικαιολογία που έχεις πριν ξεκινήσεις ή για να επιτύχεις ή για να αποτύχεις. Του τέστην, εγώ δεν ασχολούμαι, είπε ο Ραζβάν κάποια στιγμή, δεν ασχολούμαι λέει, με εξωγενή πράγματα, ας πούμε, κτλ. Αλλά είχαμε άρρωστους που παίζανε. Να μην έπαιζαν. Τι είναι αυτό το πράγμα? Να μην έπαιζαν. Τι δικαιολογίες είναι αυτές για μια ήττα? Κανένας δεν προσπάθησε, δεν υπάρχει διακριθέντας. Και υπάρχει ένα μάθημα τακτικής, αυτοματισμών μιας συμπαγούς ομάδας, μιας ομάδας ισορροπημένης, κάτι που δεν είναι ο ΠΑΟΚ. Το απέδειξε η Μπριζ, απέδειξε ότι έχει φανέλα, απέδειξε ότι έχει υποδομές, απέδειξε ότι πρέπει να έχει, φαντάζομαι, έναν τεχνικό διευθυντή, ο οποίος έχει επιφέρει ισορροπίες στις θέσεις όλες. Δεν ήξερες ποιον να πρωτοδιαλέξεις για να τον έχεις στην ομάδα σου. Να μιλήσουμε για την άμυνα, να μιλήσουμε για τους μέσους, να μιλήσουμε για την επίθεση, αφήστε το. Ο ΠΑΟΚ δεν έκανε τίποτα. Το μελανό σημείο, βέβαια, κατά με, είναι ότι κανένας δεν κέρδισε καμία προσωπική μονομαχία από τον αντίπαλό του. Αυτά. Πάμε στην Κυριακή, θα πάμε με τον Ολυμπιακό και ο Θεός βοήθος. Γεια σας.